Ναι, όχι μόνο δεν είναι αμαρτία, επιβάλλεται να πάρει απόσταση από τους γονείς του, ειδικά όταν είναι παντρεμένος. Όταν είναι παντρεμένος θα τους αφήσει τους γονείς. Και είναι και τούτου λέει, καταλείψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα αυτού. Δεν θα γίνουμε πιο χριστιανοί και από τον ίδιο τον Χριστό. Τι να κάνει κανείς αν δεν μπορεί να συμφιλιωθεί με τους γονείς του? Εξαρτάται. Μένει μαζί με τους γονείς του. Μένει χώρια. Διαφορετικά θα κινηθεί στη μια περίπτωση, διαφορετικά στην άλλη. Πολλές φορές, αμέτρητες φορές, δημιουργούνται προστριβές ανάμεσα στα παιδιά και στους γονείς. Όταν μένουν ξεχωριστά, τα παιδιά θα δείξουν την αγάπη τους και από εκεί και πέρα θα τα αφήσουν στα χέρια του Θεού. Αν οι γονείς δεν θέλουν να καταλάβουν ότι τους αγαπάει, ότι έχει τα δικά του προβλήματα και θα πρέπει και αυτοί να τα καταλαβαίνουν. Αν δεν τα καταλαβαίνουν, θα πρέπει το παιδί να αδιαφορήσει για τους γονείς και να κοιτάξει την οικογένειά του. Ειδικά αν είναι παντρεμένος, οι γονείς θα κάτσουν στην άκρη. Είναι το μυστήριο του γάμου που δεν υπάρχει κανένας λόγος να το διαλύσουμε. Και ο άντρας και η γυναίκα θα κρατάνε τους γονείς τους σε απόσταση, όχι μέσα στο σπίτι, να μην δημιουργούν προβλήματα. Αν μένουν χώρια, δεν υπάρχει καμιά δυσκολία. Θα προσπαθήσει να αναπαύσει τους γονείς του, να εξηγήσει στους γονείς του τι δεν καταλάβανε. Αν εκείνοι επιμένουν να μην καταλαβαίνουν ή δεν μπορούν να καταλάβουν, θα τους αφήσει, θα σταματήσει να τους συμβουλεύει, θα τους σταματήσει να τους εξηγεί και θα προσεύχεται στο Θεό να τους φωτίσει ο Θεός να καταλάβουν τι συμβαίνει, αφού το παιδί δεν μπορεί. Ούτε θα θυμώσει ούτε τίποτα. Δεν έχουμε όλοι τα ίδια μυαλά, ούτε την ίδια αντιληπτική ικανότητα να καταλαβαίνουμε πάντα τι γίνεται. Μπορεί οι γονείς να είναι απλοί, μπορεί το μυαλό να είναι πολύ διαφορετικό από το μυαλό του παιδιού, να μην μπορούν να καταλάβουν. Δεν θα τους μισήσει γι' αυτό, ούτε θα γίνει εχθρός τους. Θα τους αφήσει και θα προσεύχεται. Να τους φωτίσει ο Θεός. Εκείνος ό,τι έχει να πει, το έχει πει και το έχει ξαναπεί. Να μην συνεχίσει. Διαφορετικά και εκείνος θα στεναχωρεί και προστριβές θα δημιουργούνται και συγκρούσεις θα δημιουργούνται, αφού δεν μπορούν να καταλάβουν, ας τους αφήσει. Άρα δεν είναι αμαρτία να πάρει απόσταση το παιδί αν μένει ξεχωριστά, έχει οικογένεια. Ναι, όχι μόνο δεν είναι αμαρτία, επιβάλλεται να πάρει απόσταση από τους γονείς του, ειδικά όταν είναι παντρεμένος. Όταν είναι παντρεμένος θα τους αφήσει τους γονείς. Και είναι και τούτου λέει, καταλείψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα αυτού. Δεν θα γίνουμε πιο χριστιανοί και από τον ίδιο τον Χριστό. Αν οι γονείς είναι συνεργάσιμοι, αν οι γονείς βοηθάνε, αν καταλαβαίνουν, και πάλι θα είναι σε απόσταση έξω από το σπίτι. Αν όμως δεν καταλαβαίνουν, τότε ο γιος ή η γυναίκα, ο άντρας ή ο σύζυγος ή η σύζυγος, οι ίδιοι θα βάλουν όρια στους γονείς τους. Μέχρι εκεί, όπως ζήσατε εσείς την ζωή σας, θέλω να ζήσω και εγώ τη δική μου. Όπως κάνατε εσείς τα παιδιά σας και τα μεγαλώσατε και δεν αφήσατε άλλους να μπουν να σας διαλύσουν το σπίτι, έτσι θέλω και εγώ να ζήσω την οικογένειά μου, να μεγαλώσω τα παιδιά μου και δεν θέλω άλλους να μπαίνουν στο σπίτι μου. Γιατί είναι άνθρωποι που δεν γνωρίζουν τα όρια τους, ότι κάπου πρέπει να σταματήσουν, τότε θα πρέπει εμείς να τους υποδείξουμε ποια είναι τα όρια τους και να επιμείνουμε σε αυτό, να μην υποχωρήσουμε. Γιατί άλλοι το κάνουν επίτηδες, άλλοι είναι τύποι κυριαρχικοί και θέλουν να ανεβαίνουν στο κεφάλι των άλλων, ή άλλοι από ανοησία δεν καταλαβαίνουν και ξεπερνάνε τα όρια τους. Όχι, θα τους δείχνουμε εμείς τα όρια τους, μέχρι εκεί, όχι παραπέρα. Χρειάζεται και η αυστηρότητα. Κάποιοι γονείς περιμένουν από τα παιδιά, σαν καθήκοντα τους, να βοηθάνε στους γονείς. Ναι. Αλλά όμως όταν τα παιδιά έχουν δικές τους οικογένειες, τα καθήκοντά του είναι πρώτα η οικογένεια, ο σύζυγος. Ναι, όλοι οι γονείς περιμένουν να τους βοηθήσουν τα παιδιά τους και είναι λογικό. Και όλα τα παιδιά θέλουν να βοηθάνε τους γονείς τους. Είναι λογικό. Σκέφτεται και το παιδί, όταν ήμουν εγώ μικρός, η μάνα μου ήταν συνέχεια πάνω από το κεφάλι ώσπου να μεγαλώσω.
όσο μπορώ και εγώ θα τη βοηθήσω. Αλλά όταν το παιδί και η οικογένειά του δυσκολεύονται, τότε να προσευχηθούν, να τους φωτίσει ο Θεός τι πρέπει να κάνουν. Διαλύοντας το σπίτι του το παιδί, δεν σημαίνει ότι θα βοηθήσει τους γονείς. Όταν οι γονείς μπορούν, πολλές φορές αντί να βοηθήσει το παιδί τους γονείς, βοηθάνε οι γονείς το παιδί. Λογικό είναι, ανθρώπινο είναι, χριστιανικό είναι. Όταν μπορούμε να βοηθήσουμε κάποιον, βοηθάμε ακόμα και εκείνους που δεν είναι παιδιά μας. Βοηθάμε ακόμα και εκείνους που δεν είναι γονείς μας. Πολύ περισσότερο θα βοηθήσουν οι γονείς τα παιδιά και τα παιδιά τους γονείς, όταν μπορούν. Όταν τα παιδιά δεν μπορούν, θα πούνε στους γονείς, λυπάμαι, τόσο μπορώ να βοηθήσω. Έχω την γυναίκα μου, έχω τα παιδιά μου που πρέπει να τα θρέψω, το ίδιο κάνατε κι εσείς, θα πει στους γονείς του. Κοιτάξατε πώς να με μεγαλώσατε, κοιτάξατε πώς να με ταΐσατε, το ίδιο θα κάνω κι εγώ με τα δικά μου παιδιά. Όπως κάνατε εσείς, πρέπει να κάνω κι εγώ. Όπως εσείς δεν με αφήσατε να πεθάνω από την πείνα για να βοηθήσετε τους παππούδες, έτσι κι εγώ δεν μπορώ να αφήσω τα παιδιά μου να υποφέρουν για να βοηθήσω τους παππούδες τους, τους γονείς μου. Γι' αυτό μίλησα πιο μπροστά για όρια. Πρέπει να βάζουμε όρια και ο καθένας θα έχει τα όρια του και που δεν πρέπει να τα ξεπερνάει. Και όταν κάποιοι δεν το καταλαβαίνουν, θα πρέπει εμείς να τους το δείχνουμε. Γιατί ο άλλος δεν το καταλαβαίνει και δεν ξεπερνάει τα όρια από κακία πάντα. Τόσο του κόβει το μυαλό, τόσο κάνει. Δεν έχει μυαλό να καταλάβει. Θα του υποδείξουμε εμείς μέχρι εκεί. Όπως έκανες εσύ και μεγάλωσες τα παιδιά σου, θα κάνω κι εγώ να μεγαλώσω τα δικά μου παιδιά. Και δεν μπορεί να πει μετά ο πατέρας ότι σε άφησε εσένα και κοίταξε άλλους, γιατί δεν σε άφησε. Έτσι θα πει, θα κάνω κι εγώ στο δικό μου παιδί. Γι' αυτό αυτά πάντα όμως με τη συμβουλή του πνευματικού, συμβουλή, όχι με τη συμβουλή, γιατί και ο πνευματικός πολλές φορές κάνει λάθος. Το πνευματικό σε αυτά θα τον ερωτάμε σαν φίλο. Όχι να περιμένουμε από το στόμα του να ακούσουμε τι θα πει ο Θεός. Θα τον ρωτάμε σαν ένα φίλο που μας ξέρει, ξέρει εμάς, ξέρει την οικογένειά μας. Είναι όπως έχουμε τον οικογενειακό γιατρό, θα έχουμε και τον πνευματικό γιατρό, οικογενειακό πνευματικό γιατρό. Γι' αυτό δεν είναι καλό να αλλάζουμε πνευματικούς. Όταν αναπαυτούμε σε κάποιον πνευματικό, σε αυτόν και να μείνουμε. Θα μας βοηθήσει ο πνευματικός επειδή εξομολογιόμαστε συχνά και κοινωνάμε. Όταν εξομολογηθούμε τις αμαρτίες μας και βγάλει ο πνευματικός το πετραχύλι, τότε θα κάθεται σαν δυο φίλοι και θα του πει το παιδί, έχω αυτό και αυτό το πρόβλημα με τους γονείς μου, τι να κάνω. Και θα τον ακούσει σαν έναν φίλο που έχει εμπειρία. Όχι σαν κάποιος τάρης που θα του πει τις μεγάλες και αλάθητες σοφίες, γιατί και ο πνευματικός άνθρωπος είναι και μπορεί να κάνει λάθη. Βλέποντας όμως ο Θεός την ταπείνωση του παιδιού, και τους γονείς θα φωτίσει και το παιδί θα φωτίσει και όλα θα γίνουν μια χαρά. Γιατί? Γιατί ο Θεός ταπεινής δίδωση χάρη. Και όταν έρθει η χάρη του Θεού λύνονται όλα τα προβλήματα, ακόμα και αυτά που φαίνονται άλυτα.